Υπάρχουν επιχειρήσεις χωρίς ΦΠΑ στα έσοδα. Όλες οι επιχειρήσεις έως 10.000 ευρώ τζίρο έχουν απαλλαγή ΦΠΑ τα πρώτα 3 χρόνια. Μέχρι εδώ τα έχετε ακούσει και από άλλους. Από 10.000 ευρώ έως το άπειρο αναφέρω μερικά επαγγέλματα. Από αυτά είναι οι γιατροί, οι ασφαλιστικοί σύμβουλοι, εμπορίας χρυσού, όχι κοσμημάτων, χρυσού, καλλιτέχνες και συγγραφείς υπό προϋποθέσεις, εκπαίδευση και φροντιστήρια κτλ. Οπότε, πριν κάνεις την επιλογή για το σε ποιο τομέα θες να δραστηριοποιηθείς, συμβουλέψου το λογιστή σου. Υπάρχουν επιχειρήσεις χωρίς ΦΠΑ στα έσοδα. Όλες οι επιχειρήσεις έως 10.000 ευρώ τζίρο έχουν απαλλαγή ΦΠΑ τα πρώτα 3 χρόνια. Μέχρι εδώ τα έχετε ακούσει και από άλλους.